Γιατί νομίζω να αποτυγχάνουν πιο πολλές εταιρείες? Γιατί φτιάχνουν με τέλειο τρόπο το λάθος προϊόν. Δεν αποτυγχάνουν γιατί δεν ξέρουν να φτιάξουν το λογιστικό. Άπαξ και καταφέρεις να βρεις ποιο είναι το πρόβλημα που πρέπει να λύσεις, δηλαδή αυτό το πράγμα που φτιάχνω απαντάει μια πραγματική ανάγκη. Υπάρχει κάποιος που βάλει το χεράκι του στη τσέπη για να το πληρώσει. Τι να μου πει, είναι ωραία ιδέα. Οι άνθρωποι είναι ευγενικοί κατά κανόνα. Άμα φτιάχνετε κάτι και πάτε να κάνετε reviews, πώς σου φαίνεται αυτό που φτιάχνω, πόσο πιθανό πιστεύετε να σας πει κάποιος, τι βλακέ είναι αυτό που το φτιάξεις? Οι πιο πολλοί θα πούνε, πολύ καλή προσπάθεια, ναι. Άρα το πραγματικό τεστ είναι αν ο άλλος θα βάλει το χέρι στη τσέπη να το πληρώσει. Τότε είναι χρήσιμο. Άρα, όλοι μας οι τέχνοι του επιχειρήν είναι να μπορέσουμε να ορίσουμε σωστά το πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε. Λοιπόν, τώρα με το Generative AI αυτό γίνεται πιο εύκολο από ποτέ. Γίνεται αδιανόητα εύκολο. Και νομίζω ότι εδώ στην Κρήτη υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις ώστε η Κρήτη να γίνει πάλι κεντρική. Δηλαδή να ξεκινήσουν πάρα πολλές προσπάθειες από εδώ με εγχειρήματα παγκοσμίου εμβέλειας, τα οποία θα μεγαλώσουν εδώ και θα έχουν το headcount εδώ. Στην Κρήτη και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά ειδικά στην Κρήτη που είναι ένα πανέμορφο μέρος, είναι πολύ ωραίο να ζει κανείς.